Ενώ μεταξύ καμπακάτι και αυτή είναι εκεί. Μπορεί Αγγέλουλα με. Αφού έχει ηλεκτρολόγο να κάνει τη δουλειά, δεν θέλει καμαλιό. Κοίτα πως είναι. Τι καμπερίο μάμε. Look, fucking Roger. She got it from the cliff over here, look. Muito obrigado, sua voz. Vengo que pasa de Sofía. Τελείωσες. Σου λοιπόν το χώρεψες αυτό, το γι' αυτό το φτιάξα εγώ, για κοίταξε πώς το φτιάξα. Είναι nice. Ναι, παραβίδα. Ωραίο άμμος εδώ, κοίτα εδώ, ωραίο άμμος, εδώ είναι το φως, εδώ είναι Where does it plug in at? Κατάστατικο. Where does the plug lead to? Oh. Ο μαγκάς.